κάλπα. Και πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ΠΟΗ, περισσότερα από 8 εκατομμύρια άνθρωποι πεθαίνουν πρόωρα κάθε χρόνο από τη χρήση καπνού. Αυτή είναι η πιο πρόσφατη διαθέσιμη εκτίμηση του ΠΟΗ από τον Νοέμβριο του 2023. Περισσότεροι από 7 εκατομμύρια από αυτούς τους θανάτους είναι αποτέλεσμα της άμεσης χρήσης καπνού, ενώ περίπου 1,3 εκατομμύρια είναι αποτέλεσμα της έκθεσης μη καπνιστών στο παθητικό κάπνισμα. Η Ελλάδα, σύμφωνα με στοιχεία του 2019, έχει το τρίτο υψηλότερο ποσοστό ενήλικων καθημερινών καπνιστών, 24,9%, μεταξύ των χωρών του ΟΟΣΑ. Το κάπνισμα έχει συσχετιστεί αιτιολογικά με ένα σημαντικό αριθμό νοσημάτων. Η συσχέτιση αυτή αφορά κυρίως κακοήθη νεοπλάσματα, καρδιαγγειακά νοσήματα, περιφερειακή αγγειακή νόσο, υπέρταση, καθώς και χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, χρόνια βροχίτιδα, πνευμονικό εμφύσιμα, βροχικό άσθμα. Το κάπνισμα ευθύνεται ακόμη για την πρόκληση πολλών άλλων νοσημάτων και διαταραχών ή συμμετέχει στην πρόκληση αυτών. Στα νοσήματα και στις διαταραχές αυτές συμπεριλαμβάνονται τα νοσήματα του πεπτικού, μυοσκελετικού και συνδετικού ιστού, τα νοσήματα ουροποιητικού γεννητικού συστήματος, τα νοσήματα νευρικού συστήματος και αισθητήριων οργάνων, η επιβράδυνση των γνωστικών λειτουργιών και η αρνητική επίδραση στο ανοσοποιητικό σύστημα του οργανισμού. Οι ασθένειες που προκαλούνται από το κάπνισμα βλάπτουν σχεδόν κάθε όργανο του σώματος. Δείτε στη συνέχεια ποιες είναι αυτές οι ασθένειες. Περισσότεροι άνθρωποι πεθαίνουν από καρκίνο του πνεύμονα από οποιοδήποτε άλλο είδος καρκίνου. Το κάπνισμα είναι ο υπαριθμόν ένα παράγοντας κινδύνου για καρκίνο του πνεύμονα. Ευθύνεται για σχεδόν το 90% των περιπτώσεων καρκίνου του πνεύμονα. Αν και το ποσοστό επιβίωσης έχει βελτιωθεί πρόσφατα, η πιθανότητα να είστε ακόμα ζωντανοί 5 χρόνια μετά τη διάγνωση είναι ακόμα μόνο 26,6%. Το κάπνισμα αυξάνει δραματικά τις πιθανότητές σας να αναπτύξετε καρκίνο του πνεύμονα. Ο κύριος παράγοντας κινδύνου για καρκίνο του πνεύμονα είναι το κάπνισμα και, σε σύγκριση με τους ανθρώπους που δεν καπνίζουν, οι άνθρωποι που καπνίζουν τσιγάρα έχουν 15 έως 30 φορές περισσότερες πιθανότητες να νοσήσουν ή να πεθάνουν από καρκίνο του πνεύμονα. Οι μη καπνιστές κινδυνεύουν επίσης να αναπτύξουν καρκίνο του πνεύμονα. Ένας μη καπνιστής που εκτίθεται στο παθητικό κάπνισμα έχει 20 έως 30% υψηλότερο κίνδυνο να αναπτύξει καρκίνο του πνεύμονα. ΧΑΠ ή χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Η ΧΑΠ ή χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι μια προοδευτική πνευμονική νόσος στην οποία υπάρχει χρόνια ατελώς αναστρέψιμη κακή ροή αέρα, περιορισμός ροής αέρα και αδυναμία πλήρους εκπνοής, παγίδευση αέρα. Η κακή ροή αέρα είναι αποτέλεσμα της νόσου των μικρών αεραγωγών και του εμφυσίματος. Η ΧΑΠ κατέχει την 4η αιτία θανάτου παγκοσμίως. Η βασική αιτία της νόσου είναι το κάπνισμα. Λιγότερο συχνές αιτίες είναι η εισπνοή τοξικών ουσιών ή αερίων, παθητικό κάπνισμα, ατμοσφαιρική ρύπανση, επαγγελματική έκθεση και σπανιότερα η γενετική προδιάθεση. Εμφανίζεται με 2 τύπους. Τη χρόνια βροχίτιδα, έντονη φλεγμονή των βρόχων, αναστρέψιμη βλάβη, το πνευμονικό εμφύσιμα, καταστροφή του πνεύμονα, μη αναστρέψιμη βλάβη. Η έγκαιρη διακοπή του καπνίσματος είναι πολύ σημαντική. Ωστόσο, το όφελος είναι πολύ μεγάλο και είναι ανεξάρτητο από το στάδιο της ΧΑΠ που βρίσκεται ο ασθενής. Τα συμπτώματα της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας είναι βήχας με αποβολή πτιέλων, ο γνωστός τσιγαρόβηχας, συρριγμός, δύσπνοια στην άσκηση και σταδιακά και στην ηρεμία, αίσθημα σύσφυξης στο θώρακα. Οι ασθενείς με χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι επιρρεπείς σε λοιμώξεις του αναπνευστικού
και έχουν αυξημένη πιθανότητα να παρουσιάσουν σοβαρά συμπτώματα εάν νοσήσουν με COVID-19. Τα μέτρα πρόληψης, χρήση μάσκας, συχνό πλύσιμο των χεριών, αποφυγή συγχρονισμού είναι απαραίτητο να τηρούνται αυστηρά. Επίσης, οι ασθενείς με χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια εμφανίζουν συνοδά νοσήματα όπως στεφανία νόσο, αρρυθμίες, υπέρταση, καρδιακή ανεπάρκεια, καρκίνο του πνεύμονα, σύνδρομο άπνοιας στον ύπνο, πνευμονική υπέρταση, οστεοπόρωση, σαχαρώδη διαβήτη και κατάθλιψη. Καρδιοπάθεια. Οι άνθρωποι που καπνίζουν έχουν 4 φορές περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξουν καρδιακές παθήσεις από εκείνους που δεν καπνίζουν. Η νοικοτήνη στα τσιγάρα μειώνει την ποσότητα οξυγόνου που λαμβάνει η καρδιά και επίσης αυξάνει τον καρδιακό σας ρυθμό, ασκώντας περισσότερη πίεση στην καρδιά σας. 1 στους 5 θανάτους από καρδιακές παθήσεις σχετίζεται άμεσα με το κάπνισμα. Τις καρδιοπάθειες υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι μου και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Εγκεφαλικό. Το κάπνισμα διπλασιάζει τον κίνδυνο εγκεφαλικού. Σύμφωνα με την National Stroke Association, το κάπνισμα προκαλεί έλλειψη οξυγόνου στο αίμα και κάνει την καρδιά να δουλεύει πιο σκληρά. Αυτό κάνει τους θρόμβους αίματος να σχηματίζονται πιο εύκολα και στη συνέχεια οι θρόμβοι μπορούν να εμποδίσουν τη ροή του αίματος στον εγκέφαλο και να προκαλέσουν εγκεφαλικό. Στο κανάλι υπάρχουν αρκετά βίντεο για το εγκεφαλικό και σχετικούς συνδέσμους θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Ανέβρισμα αορτής. Η αορτή είναι το μεγαλύτερο αιμοφόρο αγγείο στο σώμα. Τα ανεβρίσματα είναι πιο συχνά στους άνδρες παρά στις γυναίκες, σύμφωνα με τον οδηγό οικογενειακής υγείας της ιατρικής σχολής του Harvard. Έχει αποδειχθεί ότι ο κίνδυνος για ανέβρισμα αορτής αυξάνεται ακόμη περισσότερο στους άνδρες που καπνίζουν. Καρκίνος στοματοφάριγγα. Αυτός ο τύπος καρκίνου ξεκινά από το στόμα ή το λαιμό. Ο κίνδυνος εμφάνισης του σχετίζεται άμεσα με το πόσο καπνίζει κάποιος. Η Αμερικανική Αντικαρκινική Εταιρεία λέει ότι αυτός ο καρκίνος μπορεί να επηρεάσει τις φωνητικές χορδές, τα χείλη, την εσωτερική επιφάνεια των χειλιών, τα μάγουλα και τα ούλα. Καρκίνος ισοφάγου. Ο ισοφάγος είναι ένας μακρόστενος σωλήνας στο πεπτικό μας σύστημα που ενώνει τη στοματική κοιλότητα με το στομάχι. Βρίσκεται ανατομικά μέσα στο θώρακα, πίσω από την καρδιά και την τραχεία. Ο καρκίνος του ισοφάγου αναπτύσσεται συνήθως στο εσωτερικό του και εμφανίζεται κυρίως με 2 μορφές. Το αδενοκαρκίνωμα του ισοφάγου, το οποίο αναπτύσσεται κυρίως στο κατώτερο τμήμα του ισοφάγου, και το πλακώδες καρκίνωμα του ισοφάγου, που αναπτύσσεται κυρίως στο ανώτερο τμήμα του. Εκδηλώνεται συνήθως μετά τα 50 και δεν είναι ιδιαίτερα συχνός καρκίνος. Ένατο σε συχνότητα καρκίνος ενήλικες είναι, ενώ προσβάλλει 2 φορές περισσότερους άντρες από ότι γυναίκες. Στη χώρα μας, παρότι ο καρκίνος του ισοφάγου δεν είναι από τις συχνές μορφές της νόσου, οι ειδικοί θεωρούν πως τα επόμενα χρόνια πιθανώς και να αυξηθούν τα περιστατικά, καθώς εκτιμούν ότι ο αριθμός τους επηρεάζεται από το κάπνισμα, την υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ, αλλά και άλλους επιβαρυντικούς παράγοντες όπως η ατμοσφαιρική ρύπανση. Καταράκτης. Το κάπνισμα κάνει τα μάτια μας πιο στεγνά, με αποτέλεσμα να γίνονται πιο έντονα ορισμένα συμπτώματα όπως η αίσθηση ξένου σώματος, η αίσθηση καύσου και η ερυθρότητα. Αν καπνίζετε, υπάρχει ο κίνδυνος να επιταχύνετε την εμφάνιση καταράκτη. Καταράκτης είναι η θόλωση του φυσικού φακού του ματιού μας, κρυσταλλοειδούς δηλαδή. Περισσότερα για τον καταράκτη μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μου, με τον σχετικό σύνδεσμο να βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Διαβήτης τύπου 2. Περίπου το 90% των περιπτώσεων διαβήτη είναι διαβήτης τύπου 2. Το CDC λέει ότι το κάπνισμα είναι άμεση αιτία του διαβήτη τύπου 2. Οι καπνιστές έχουν 30 με 40% αυξημένο κίνδυνο να το αναπτύξουν. Τα άτομα που αναπτύσσουν διαβήτη και συνεχίζουν να καπνίζουν είναι πιο πιθανό να έχουν πρόβλημα στον έλεγχο της νόσου τους, γεγονός που μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένες πιθανότητες καρδιακών παθήσεων, ελκών, λοιμόξεων και ακρωτηριασμού. Ρευματοειδής αρθρίτιδα.
Έχει αποδειχθεί ότι το κάπνισμα αυξάνει τις πιθανότητές σας να αναπτύξετε ρευματοειδή αρθρίτιδα. Το Ίδρυμα Αρθρίτιδας αναφέρει μια μελέτη που επικεντρώθηκε στη σύνδεση μεταξύ των δύο. Η ρευματοειδής αρθρίτιδα προκαλεί φλεγμονή στις αρθρώσεις, πόνο, παραμορφώσεις και ακινησία. Για τις αρθρίτιδες υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι και κάτω από τούτο το βίντεο θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους. Σύνδρομο ευνίδιου βρεφικού θανάτου. Το SIDS είναι ο ξαφνικός ανεξήγητος θάνατος ενός παιδιού κατά τη διάρκεια του ύπνου. Εμφανίζεται μεταξύ των ηλικιών 1 μηνός και 1 έτους. Μελέτες έχουν δείξει ότι οι μητέρες που καπνίζουν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης θέτουν τα μωρά τους σε υψηλότερο κίνδυνο για SIDS. Μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στην Εθνική Βιβλιοθήκη Ιατρικής στον ΗΠΑ εξηγεί ότι οι μητέρες που κάπνιζαν πριν από την εγκυμοσύνη έχουν τους ίδιους αυξημένους κινδύνους με τις μητέρες που καπνίζουν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Ο κίνδυνος είναι ακόμη μεγαλύτερος εάν ο πατέρας καπνίζει επίσης. Στιτική δυσλειτουργία. Πολλές μελέτες έχουν βρει ότι το κάπνισμα είναι ένας σημαντικός παράγοντας στη στιτική δυσλειτουργία. Το κάπνισμα προκαλεί συσσόρευση πλάκας στις αρτηρίες και εμποδίζει τη ροή του αίματος. Σε μια μελέτη, οι άνδρες που κάπνιζαν περισσότερα από 20 τσιγάρα την ημέρα είχαν 60% υψηλότερο κίνδυνο να αναπτύξουν στιτική δυσλειτουργία.